για μένα δεν υφίσταται ο τίτλος του λιράρι σε κάποιον που δεν μπορεί να παίξει σωστά ένα κότσαρι. Όσο παραδοσιακά και κατενά να παίζει την περιοχή του ή τους 20-30 σκοπούς, ας πούμε, που θα παίξει. Δεν πρέπει να συγχαίουμε την επιλογή του να παίξεις παραδοσιακά με το ότι δεν το κάνεις αυτό τεχνικά, με τεχνική. Πρέπει να είσαι άρτιος τεχνικά και από εκεί και πέρα το τι θα επιλέξεις να παίξεις είναι δικό σου θέμα. Και συνήθως, και αυτή την ατάκα είχα πει και σε είχε αρέσει, τώρα όλα ξυπνάνε, ξέρεις, θεοποιούμε το φάλτσο. Και να γραφτεί αυτό στα προωθητικά βίντεο. Θεοποιούμε το φάλτσο και λέμε πω, τι παίζει και τι κάνει. Ρε φίλε, εντάξει. Για τη φάση μας, ναι, μια παρέα έτσι όπως είμαστε εδώ πέρα. Αλλά όταν βγαίνεις έξω και απευθύνεσαι στον κόσμο και προσπαθείς να το υποστηρίξεις ότι εγώ είμαι λιράρης επαγγελματίας, εκεί έχει άλλες απαιτήσεις.